ψωμάνθρωπος και ο κύριος Μούχλας. Ο θείος Τζαμπ άρχισε να εργάζεται από πολύ πρωί, όταν όλοι ακόμα κοιμώντουσαν. Σε όλη την πόλη υπάρχει μόνο ένα σπίτι με αναμένο φως. Ωραία, λοιπόν, θα ψήσω τα τσουρεκάκια. Σαν να μου φαίνεται ότι κάτι ξέχασα. Για να δω. Έχουμε τσουρέκι με σοκολάτα, τσουρέκι με κρέμα, τσουρέκι με μαρμελάδα, τσουρέκι με πεπόνι, τσουρέκι με ροδάκινο. Καλά που το θυμήθηκα. Ναι, τσουρέκι με κυδόνι. Είναι σπεσιαλιτέ μου και παραλίγο να το ξεχάσω. Θα βάλω πολύ κυδόνι σε αυτό το τσουρέκι. Καλή επιτυχία. Σε λίγο ο φούρνος άρχισε να μοσχοβολάει από τα τσουρέκια του θείου Τζαμ. Θα ψήθηκαν τώρα για να δούμε πως έγιναν αυτά τα ωραία τσουρεκάκια. Στα αλήθεια είναι τόσο υπέροχο να ανοίγεις το φούρνο, τόσο συναρπαστικό. Εγώ ψωμάνθρωπος. Είμαι ψωμάνθρωπος, φτιαγμένος από τον καλύτερο φούρναρη της πόλης, από το θείο Τζαμ, τον αρχιφούρναρη. Γεννήθηκες λοιπόν από τα τσουρέκια που φτιάξα. Χαίρομαι πολύ για την γνωριμία ψωμάνθρωπε. Εγώ χαίρομαι, θεία Τζαμ. Με τη βοήθεια του ψωμάνθρωπου, ο φούρνος του θείου Τζαμ έκανε χρυσές δουλειές. Αλλά κάποια μέρα... Θεία Τζαμ, τι σου συμβαίνει, δεν φαίνεσαι και πολύ καλά. Δεν θα ψήσεις σήμερα. Μα για πες μου, τι έχεις λοιπόν? Η ζύμη μου χλιάσε, καλέ μου ψωμάνθρωπε. Και λοιπόν, αυτό δεν είναι τόσο σοβαρό. Καθάρισέ την από τη μούχλα. Και μαρμελάδα και κρέμα μου χλιάσαν, όλα μου χλιάσαν. Όλα. Καημένε, θεία Τζαμ. Το ψωμί στο μαγαζί επίσης. Αισθάνομαι χάλια και δεν θέλω να κάνω τίποτα τώρα. Μου φαίνεται ότι θα πάω για ύπνο. Δεν θέλω να ψήσω τίποτα τώρα, δεν θέλω. Μαύρα σύννεφα φαίνονταν στον ορίζοντα, χαμηλά, πάνω από το φούρνο του θείου Τζαμ. Παρόλο που είναι κιόλας μέρα, είναι ακόμα σκοτεινά και έχει υγρασία. Να γιατί ο θείος Τζαμ δεν ένιωθε καλά. Αυτό το μαύρο σύννεφο εκεί πάνω είναι πολύ ύποπτο. Ο θείος Τζαμ θα αρρωστήσει ο καημένος. Πρέπει να κάνω κάτι να βοηθήσω. Θα πάω να ερευνήσω. Θα σκάσω, δεν μπορώ να σάνω. Τι είναι αυτή η απέσια μυρωδιά. Παγιδεύτηκα, τι συμβαίνει, μα ποιος είσαι εσύ? Περίεργος είσαι, εσύ ποιος είσαι? Μη φοβάσαι, καλέ μου φίλε, εγώ είμαι ο ψωμάνθρωπος, ο φίλος των καλών ανθρώπων, αυτός είμαι. Ψωμάνθρωπος. Μεγάλη ιδέα για τον εαυτό σου. Ψωμάνθρωπος και ανεβέστατος. Μη φοβηθείς που θα ακούσεις το όνομά μου. Μύριος Βάκυλος. Κύριος Βάκυλος. Χάσες, Εγώ καλά όλα τα τρόφιμα και έτσι κάνουν τα παιδιά του κόσμου να υποφέρουν από το στομάχι τους,
που τολμάει και το λέει. Ώστε έτσι, Εσύ λοιπόν χάλασες και το ψωμί του θείου Τζαμ. Θα μου το πληρώσεις πολύ ακριβά αυτό. Είσαι ξύπνιος. Δεν τα χάλασα υπέροχα. Δεν θα τολμήσεις να το ξανακάνεις αυτό γιατί εγώ θα σε εμποδίσω. Και νομίζω ότι θα τα καταφέρεις, Ετοιμάσου κύριε Βάκυλε, έρχομαι. Θεέ μου, παγιδεύτηκα. Βοήθεια. Βοήθεια. Άντε, παρανείμεσαι τον άνθρωπε, αυτά που δεν τα βάλεις μαζί μου. Βοήθεια. Πολύ τώρα. Κύριε Τζαμ. Βοήθεια. Θεία Τζαμ. Βοήθεια, θεία Τζαμ. Ψωμάνθρωπε, τι σου συμβαίνει? Έλα ησύχασε, πες μου τι συμβαίνει. Ο ψωμάνθρωπος είπε στο θείο Τζαμ για τον κακό Βάκυλο μέσα στο μαύρο σύννεφο και ο θείος Τζαμ θύμωσε πολύ. Πολύ μου ψωμάνθρωπε, αυτό θα μου το πληρώσει. Θα φτιάξω εγώ ένα ψωμάνθρωπο γίγαντα και θα νικήσει τον κύριο Μούχλα. Μην κλαις, σε παρακαλώ. Ο θείος Τζαμ θύμωσε τόσο πολύ που έβαλε όλο το αλεύρι του μαγαζιού για να φτιάξει τον γίγαντα ψωμάνθρωπο. Τώρα θα δεις, θα φτιάξω ένα φοβερό ψωμάνθρωπο γίγαντα σαν το Σούπερμαν. Και τώρα γεννιέται ο γίγαντας ψωμάνθρωπος. Ο κύριος Μούχλας δεν μπορεί με τίποτα να τον νικήσει. Ψωμάνθρωπε, πήγαινε τώρα για τη νίκη. Ο ψωμάνθρωπος τώρα θα κλαίει μέσα στα σκουπίδια. Θα πάω να ρίξω κι άλλα μαύρα σύννεφα. Κι άλλα μαύρα σύννεφα. Κι άλλα σύννεφα. Ψωμάνθρωπε εσύ! Καλά ζεις ακόμα! Δεν πειράζει, αυτή τη φορά θα σε ξεφορτωθώ μια για πάντα! Εγώ θα σε ξεφορτωθώ μια για πάντα, κύριε Μούχλα. Έρχομαι. Ορίστε. Όχι, λυπίζει το καημένο το μπουκλάκι! Βοήθεια! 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 Ο ψωμάνθρωπος, αφού νίκησε τον κύριο Μούχλα, ξαναγύρισε στο κανονικό του μέγεθος και αποφάσισε να γίνει ο φίλος όλων των παιδιών. Όποτε τον χρειαστείτε, καλέστε τον. Θα πετάξει και θα έρθει. Γεια σου, ψωμάνθρωπε, γεια! Έπαιξαν οι ηθοποιοί Βασίλης Καΐλας, Τάσος Κωστής, Σπύρος Μπιμπίλας, Κατερίνα Πετούση, Φάνη Πολέμη. Παραγωγή Αλέξια Ασκαρίδου. Η μεταγλώτηση έγινε στο στούντιο Cartoonist.